μαζί με τον Νίκο Υποφάντη, ο οποίος άλλαξε σημείο σε σχέση με το πρωινό. Δεν είναι πλέον στη Βαρβάκη ο Νίκος, αλλά βρίσκεται σε ένα εξαιρετικό σημείο του Λεκανοπεδίου. Σφίζει η ζωή σε αυτό το μεσημέρι, η Γλυφάδα. Η Αμαλία Κατοίκου είναι απέναντί μου, κυρίες και κύριοι, στη ρύθμιση του ήχου. Είναι ο Θανάσης Καραγιάννης ή Αθανάσιος, αν προτιμάτε, Καραγιάννης, ο οποίος επιμελείται της παραγωγής. Βεβαίως, χαμογελαστή, δροσερή και εγωιτευτική πάντα η Μαρία Χρήστου στο τηλεφωνικό κέντρο 210-48-00-170-4. Και δεν είναι μόνη της η Μαρία Χρήστου, γιατί έχει δίπλα της την επίσης συγκλονιστική Γιώτα Βογιατζή, οι οποίες απαντούν στα τηλέφωνα. Επίσης επικοινωνία μέσα από το Twitter και το Facebook, όπως επίσης και από το www.sky.gr. Ενημερώνεστε για τις τελευταίες εξελίξεις και πηγαίνοντας στην ενότητα Sky 100,3 έχετε δυνατότητα να σχολιάσετε όσα ακούγονται εδώ στον αέρα. Αρκετά είπα εγώ. Απευθύνομαι αμέσως στο ετερόν μου ήμιση, Νίκο Υποφάντη. Θέλω να σου περιγράψω, καλημέρα. Ναι. Πάλι από την... Μάλλον καλό μεσημέρι από την Γλυφάδα. Θέλω να σου περιγράψω αυτό που έχει στηθεί εδώ, πιστεύαμε. Χθες μας το περιέγραφε η Άννη Καυκά, η πρόεδρος του Εμπορικού Συλλόγου, ότι έχει γίνει ένα υπέροχο πανηγύρι σε μια τέντα η οποία έχει στηθεί δίπλα από τα γραφεία του Εμπορικού Συλλόγου, μπροστά από ένα ξενίκιαστο εδώ και 3 χρόνια κατάστημα, σε ένα ημικεντρικό θα λέγαμε σημείο της Γλυφάδας, Παπανδρέου και Μεταξά, όπου όλοι οι γονείς, επειδή ακούν τη μουσική, έρχονται σιγά σιγά προς τα δω να δουν τι ακριβώς συμβαίνει. Λοιπόν, άκου τι έχουν κάνει. Ο Εμπορικός Σύλλογος Γλυφάδας, οι εθελοντές Γλυφάδας, η δασοπροστασία, που το καλοκαίρι τα παιδιά έχουμε μια συνεργασία, τα λέμε, όπως και στις δεντροφυτεύσεις. Το Τοπικό Συμβούλιο Νέων της Γλυφάδας, από το Δήμο Γλυφάδας. Όπως και πάρα πολλοί άλλοι εθελοντές, έχουν φτιάξει λοιπόν μια ωραία τέντα. Προσφορά, άκου η τέντα, της Εθνικής Ομοσπονδίας Ελληνικού Εμπορίου, του κ. Παπκίδη. Έχουν φτιάξει λοιπόν μια ωραία τέντα. Έχουν φέρει τον καλύτερο, τον καλύτερο Άγιο Βασίλη. Δεν υπάρχει άλλος. Χρόνια σας πολλά, καλή χρονιά σε όλους. Ο Άγιο Βασίλης είναι αυτός. Πάντα υγεία, χαρά και ευτυχία. Δεν επιλέγεις τυχαία εσύ για Άγιος Βασίλης. Τι ήταν αυτό που κάνανε να σε επιλέξουν? Ο όγκος μου, ο όγκος μου. Έχει κάτι κατακόκκινα μάγουλα και πρέπει να είναι πάνω από 150 κιλά. Όποιος θέλει, είμαι. Η προφορά πώς είναι, το χοχοχο, το λέει καλά? Θέλουν να ακούσουν την προφορά, το χοχοχο, πώς θα παίρνεις τα παιδάκια κοντά σου? Μιλάω ελληνικά, μόνο ελληνικά. Άρα το χοχοχο δεν το κάνεις. Χοχοχο δεν έχει. Και τα χρόνια πολλά μόνο στα ελληνικά. Ωραίος. Να καταλαβαίνουμε τι λέμε. Έτσι, τα χρόνια πολλά από τον Άγιο Βασίλη μόνο στα ελληνικά, ο οποίος παίρνει ζωγραφιές παιδιών. Έχουν στήσει λοιπόν, περιγράφω. Είναι ο Άγιο Βασίλης στο θρόνο του, έχει ξωτικά βοηθό, ένα ξωτικό απίστευτο, έτσι. Άλλο πράγμα το ξωτικό. Κοίτα εδώ. Θα τα δούμε στο Twitter όλα αυτά σε λίγο. Είσαι το ξωτικό? Είμαι το ξωτικό, ναι. Είμαι ο Καλικάτζαρος. Είσαι ο Καλικάτζαρος. Είμαι ο Καλικάτζαρος, όντως. Τι σου λένε τα παιδάκια που σε βλέπουν έτσι αγριοπό? Θεωρώ ότι η αρχική είναι λίγο τρομακτική, αλλά μετά το κατακτάω μετά και είμαστε μια χαρούλα, ας πούμε. Λοιπόν, χαιρετούμε και το ξωτικό. Έχουν μαζέψει δωράκια για τους μικρούς μας φίλους. Είναι ο Άγιο Βασίλης μας εδώ. Τα παιδάκια έχουν ένα χώρο δικό τους μέσα από την τέντα που κάθονται και ζωγραφίζουν μαζί με εθελοντές. DJ παίζει μουσική, καταπληκτικό. Υπηρεσίες ήχου και θεάματος εδώ, εθελοντής. Κρασί ζεστό, το οποίο σερβίρεται από εθελοντές νεολαίους. Πάω κοντά. Πάμε κοντά λοιπόν να περιγράψουμε και αυτό. Μην πας πολύ κοντά, περίμενε. Γιατί? Νυφάλιος θέλω, έχουμε μία ώρα εκπομπή. Νυφάλιος, δεν πίνω άλλο. Πολύ κοντά. Παιδιά, από πού είστε? Είμαστε από την Τερψιθέα, την Τερψιθέα Γλυφάδας, το αθλητικό όμιλο, το τμήμα των νέων. Δεν πιστεύω να το πίνετε εσείς το κρασί, απλά το φτιάχνετε. Είμαστε αθλητές εμείς, δεν πίνουμε. Λοιπόν, τι βάζετε μέσα στο κρασάκι αυτό? Λοιπόν, βάζουμε κρασί, τρίμα από πορτοκάλι και κανέλα. Και ζάχαρη. Και γαρίφαλο. Λοιπόν, άμα πιείς πάνω από 2, πώς... πιστεύω ότι θα αρχίσει να ζαλίζεσαι. Είναι να ξοδέψεις την αγορά της Γλυφάδας 100 ευρώ, θα ψωνίσεις 300-400 όσα έχεις. Λοιπόν, παιδιά, να είστε καλά. Νίκο, δεν χρειάζεται να δοκιμάσεις. Δεν δοκιμάσω ακόμα. Είπαν τα παιδιά μια χαρά. Μόλις τελειώσει και από το μαγκαζίνο. Πάμε στο DJ. DJ, εθελοντικά εδώ. Βέβαια, πάντα. Τι αποκομίζεις από την γιορτή την οποία έχετε στήσει? Μόνο τα χαρούμενα πρόσωπα που βλέπω από τα παιδάκια μου αρκεί. Φτάνουν. Τι παίζεις? Πάντα χριστουγεννιάτικα. Να σε καλά, σε ευχαριστούμε. Με υγεία, ο DJ μας. Να σε καλά, λοιπόν, προχωράμε εδώ και έχουμε και τους εθελοντές. Κάτε παιδάκια, φωνάζει. Να πάω. Νικό, γιατί γελά. Ανάλογα, πώς το νιώθεις, Νικό? Να πάω. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Είναι καταπληκτικό αυτό. Έχει πάρα πολύ κόσμο, έχει πάρα πολλά παιδάκια, έχει μεγάλους και μικρούς φίλους. Το έχουν στήσει πάρα πολύ ωραία το σκηνικό, η τέντα τους, Μεταξά και Παπανδρέου. Και πάμε να μιλήσουμε με την Άννη Καυκά, που μας το έλεγε χτες ραδιοφωνικά. Δεν το πιστεύαμε μέχρι να έρθουμε εδώ. Βγαίνουμε λίγο προς τα έξω. Κυρία Καυκά, καλή σας μέρα. Καλό μεσημέρι, μάλλον. Καλό μεσημέρι, Νίκο. Νίκος ακούει, κυρία Καυκά, έχει επιστροφή. Χρόνια πολλά. Το στήσατε πάρα πολύ όμορφα.
Θέλω να σας πω κάτι, έχω ξαναγίνει παιδάκι. Εδώ και 3 μέρες γελάω συνέχεια. Και μην γελάμε συνέχεια, γιατί είναι πολύ ωραίο το σκηνικό το οποίο έχετε στήσει. Λοιπόν, είναι οι εθελοντές. Είναι πάντως αυτό που λέγαμε χθες, κυρία Καυκά, η γυναικεία φαντασία στην εξουσία. Καταφέρατε και κάνατε κάτι πάρα πολύ καλό. Και χωρίς πολύ μεγάλη βοήθεια, θα έλεγα, έτσι. Δηλαδή, εγώ θα ήθελα να το δω να είναι απλωμένο σε όλη την πόλη αυτό. Παρ' όλα αυτά. Εντάξει, ο καθένας το παίρνει πάνω του. Έτσι ακριβώς το έχει πάρει πάνω το εμπορικό σύλλογο της πόλης με τους εθελοντές. Και είναι εξαιρετικό αυτό το οποίο έχει στηθεί. Πραγματικά αξίζει τον κόπο και τα παιδάκια τα οποία είναι εδώ μαζί μας νομίζω ότι το χαίρονται ιδιαίτερα. Θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους τους εμπόρους της Γλυφάδας που μας έχουν δώσει πάνω από 1.500 δώρα καινούρια για να τα δώσουμε στα παιδιά. Είναι εξαιρετικό αυτό. Είναι εξαιρετικό ότι έχετε καταφέρει να στήσετε για τους μικρούς φίλους έναν ωραίο μπουφέ. Εκτός από τους μπαμπάδες και τις μαμάδες που δοκιμάζουν το κρασάκι. Νίκο, υπάρχει μπουφέ δίπλα μας με σοκολατάκια, με ζαχαρωτά, με κρουασανάκια, με τσαγάκι, με χυμούς. Εξαιρετικό. Νίκο, κάτσε. Πριν αναφέρθηκες στο ζεστό κρασί με ιδιαίτερη θέρμη, να το πω έτσι. Τώρα αναφέρεσαι στο μπουφέ. Λοιπόν, κάτω τα χέρια για να μείνει και για τους άλλους. Επίσης, κάθε μεσημέρι όλα τα εστιατόρια της περιοχής μας παίρνουν λιχουδιές. Μάλιστα. Καταλαβαίνεις τι γίνεται εδώ. Ναι. Όταν λοιπόν κατεβαίνει ο γονιός. Νίκο μου, αν μπορούμε να επαναλάβουμε αυτό που λέγαμε και χθες, για όσους ακροατές δεν ήταν στη συχνότητα, τι κάνει ακριβώς σήμερα ο εμπορικός σύλλογος? Όχι σήμερα, πόσες μέρες έχετε ξεκινήσει? Είναι τις 21 Δεκεμβρίου έως τις 31 Δεκεμβρίου, 12 με 6 κάθε μέρα. Ο Εμπορικός Σύλλογος με τους εθελοντές δασοπυροσβέστες και το Τοπικό Συμβούλιο Νέων κερνάμε, προσφέρουμε δώρα και περνάμε καλά. Χωρίς κληρώσεις τα δώρα. Κάθε παιδάκι που έρχεται παίρνει το δώρο του. Όλα δωρεάν. Μάλιστα. Έρχονται, φωτογραφίζονται με τον Άγιο Βασίλη, ο οποίος είναι στο θρόνο του και του αρέσει ιδιαίτερα αυτό που κάνει, με ιδιαίτερη θέρμη. Δεν ξέρω αν είναι τους εθελοντές. Καλή σας μέρα. Καλημέρα σας. Καλή σας. Ζωντανά στο ραδιόφωνο Sky 100,3, το όνομά σας? Λέγομαι Θεοδοσόπουλος Στέλιος, είμαι ο πρόεδρος της Εθελοντικής Δασοπροστασίας Πυρόσβεσης της Γλυφάδας. Είναι εδώ όλα τα παιδιά από ό,τι βλέπω. Είναι ένα μέρος από τα παιδιά, η ομάδα μας είναι αρκετά μεγάλη, αλλά έχουμε βάρδιες, όπως και στο βουνό το καλοκαίρι, όπως και σε όποιο συμβάν μας χρειαστεί η ανάγκη που θα έχουν οι συμπολίτες μας και θα μπορέσουμε να δώσουμε απλόχερα τη βοήθειά μας. Είναι με τις στολές τους εδώ τα παιδιά, προσφέρουν εθελοντική εργασία, προσελκύουν και κόσμο. Δηλαδή, αν το δεις με τη στολή, Νίκο Ανδρίτσο, θα σου κάνει κάτι να πεις: δεν γραφόμαστε κι εμείς στην εθελοντική δασοπροστασία. Σήμερα δεν έχετε να σβήσετε φωτιές, δεν έχετε να επιβλέψετε το βουνό, ωστόσο έχουμε να το δεντροφυτεύσουμε, έχουμε δράση μαζί, έτσι. Σήμερα δεν σβήνουμε φωτιές, σήμερα ανάβουμε φωτιές. Ανάβουμε φωτιές στις καρδιές των παιδιών μας. Στις καρδιές των παιδιών μας για να πλατείνει περισσότερο το χαμόγελό τους. Να τους δώσουμε την ελπίδα, ότι η Ελλάδα δεν πεθαίνει, η Ελλάδα ανασθένεται, η Ελλάδα προχωράει μέσα από την εθελοντική διαδικασία. Εξαιρετικά αισιόδοξο αυτό, κύριε Θεοδοσόπουλε. Να είστε καλά, να έχετε υγεία, χρόνια πολλά και πάλι. Και πάμε στους νέους της Γλυφάδας. Καλή σας μέρα, το όνομά σας? Εμίλιος Βουγιουκλάκης λέγομαι. Κύριε Βουγιουκλάκη, είστε εδώ, συμμετέχετε και εσείς. Δήμος Γλυφάδας, Τοπικό Συμβούλιο Νέων. Βεβαίως. Τι ακριβώς κάνετε? Συμμετέχουμε και σε ανθρώπινο δυναμικό, συμμετέχουμε και με χορηγίες, συμμετέχουμε με οποιοδήποτε δυνατό τρόπο μπορούμε να δώσουμε ένα μήνυμα αισιοδοξίας, ένα μήνυμα ελπίδας. Γιατί ξέρετε, η κρίση η οποία βιώνουμε αυτές τις μέρες, πέραν του οικονομικού σκέλους, σε μεγάλο βαθμό έχει και ψυχικό κόστος. Και νομίζω ότι πρέπει να ξεφύγουμε λίγο από τη μιζέρια. Τι λέει η νεολαία? Η νεολαία διαμαρτύρεται, δεν έχει δουλειές αφενός. Αφετέρου, όσοι εργάζονται δεν έχουν τις οικονομικές απολαβές που είχαν πριν κάποια χρόνια. Τι λέει η νεολαία, γιατί θα πρέπει να είναι αισιοδοξή? Κοιτάξτε, το ξεπεράσουμε. Το στοίχημα που αυτή τη στιγμή αφορά τη νέα γενιά είναι μετά από λίγα χρόνια να μην μιλάμε για μια χαμένη γενιά. Και νομίζω ότι οι νέοι άνθρωποι πρέπει πάνω απ' όλα με αισιοδοξία και ενεργητικότητα να οπλιστούμε ώστε να αποφύγουμε το σκόπελο και ένα ζωφερό μέλλον. Ξέρετε, τίποτα δεν πρόκειται να αλλάξει από μόνο του, αν δεν το αλλάξουμε πρώτα απ' όλα εμείς ήδη. Μέσα από τέτοιες δράσεις. Δώσ' μου ένα λεπτό. Ναι. Να πάμε εδώ. Καλημέρα σας, χρόνια σας πολλά. Είμαστε ζωντανά στον αέρα, στο ραδιόφωνο. Είναι μια γιαγιά με την υπέροχη εγγονή. Πώς σε λένε? Δάφνη. Και τι δωράκι πήρες, Δάφνη, από τον Άγιο Βασίλη? Δεν ξέρω. Θα το δεις μετά, έτσι. Τα κάλαντα τα είπες?
Δεν τα είπες ακόμα, δεν τα ξέρουμε ακόμα, έτσι. Όχι, έρχεται από τη Γερμανία και δεν τα ξέρει καλά ακόμα. Να είναι καλά, να τη χαίρεστε. Χρονιά σας πολλά. Μια ευχή, είμαστε ζωντανά στο ραδιόφωνο του Sky 100,3. Μια ευχή από εσάς. Για ευχή να είναι όλος ο κόσμος καλά και να διορθούν τα πράγματα. Αυτή είναι η ευχή μας. Να είστε καλά, σε ευχαριστώ. Είναι η γιαγιά, η οποία με τη Δάφνη μαζί λοιπόν πήραν το δωράκι τους και φεύγουν με τον μπαλονάκι. Μάλλον Εμπορικός Σύλλογος, τι έγραφε το μπαλονάκι. Εμπορικός Σύλλογος Γλυφάδας. Εμπορικός Σύλλογος Γλυφάδας. Λοιπόν, είχαμε μείνει στην κουβέντα μας για το πώς βλέπουν οι νέοι και το πώς μπορούμε να ξεπεράσουμε την κατάσταση. Κοιτάξτε, νομίζω ότι η εικόνα που αντικρίσαμε τώρα, αντικρίσαμε εμείς οι δύο σώμας, αλλά νοερά ίσως αντίκρισαν και από ραδιοφώνου οι ακροατές. Αυτό το χαμόγελο αυτού του μικρού παιδιού νομίζω αποτελεί το καλύτερο μήνυμα ελπίδας και αισιοδοξίας στην κρίση που βιώνουμε. Κοιτάξτε, εμείς θα συνεχίσουμε στο Συμβούλιο Νέων Γλυφάδας με τις δράσεις μας μαζί με άλλους φορείς όπως τον Εμπορικό Σύλλογο επί παρόντος και τους δασοπροσωρεσμέστες. Πάνω απ' όλα να αναδεικνύουμε τον εθελοντισμό και να δείξουμε ότι η μιζέρια, το καλύτερο αντίδοτο απέναντι σε αυτή την κατάσταση που βιώνουμε, είναι η σύμπραξη των φορέων, η αλληλεγγύη μεταξύ. Εξαιρετικό αυτό που λέτε. Ακούς τι λέει ο νέος νέος σήμερα, Νίκο. Σύμπραξη των φορέων. Το όλοι μαζί μπορούμε στην πράξη. Ακριβώς. Γιατί η κατάσταση αυτή δημιουργήθηκε από ανθρώπινες παραλήψεις και από ανθρώπινα λάθη και να είμαστε εμείς οι ίδιοι που θα τη διορθώσουμε. Βάζοντας ενεργητικότητα, βάζοντας φαντασία, βάζοντας διάθεση για προσφορά και σε τοπικό επίπεδο για την Γλυφάδα μας, αλλά και στην ευρύτερη έννοια της χώρας μας, στο ευρύτερο επίπεδο της χώρας μας. Σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Χρόνια πολλά, με υγεία, ωραίο μήνυμα. Με την Άννη Καυκά, την πρόεδρο του Εμπορικού Συλλόγου της Γλυφάδας, να χορεύει δίπλα μου. Θέλω να σας πω ότι πάμε σε διαφημίσεις. Χορεύει, μα τι είναι, χορεύει, γελάει. Λοιπόν, πάμε σε διαφημίσεις και επιστρέφουμε.